Πέτη, πιάσε 3 μπύρες. Απέσιο. Ρε Σύναγο, είσαι ο μόνος παλιός συμμαθητής, ο μόνος γείτονας που δεν έχει ανέβει ποτέ αυτήν εδώ τη σκάλα. Δεν τα πάω καλά με τις βελόνες, φιλέ. Νάκο μου, ο πόνος. Αου. Και η Δονή. Είναι πολύ κοντά. Σεξι ακτιβίστρια. Τι έγινε ρε εσύ, πολύ αδρεναλίνη να πούμε. Εγώ ένα ξέρω, φιλέ. Ότι παλιότερα δεν μας κουνιότανε κανένας και τώρα κοίτα που έχουμε φτάσει. Αχ, πως τον αγαπάμε τον Νάκο μας. Είναι η ψυχή της γειτονιάς. Ναι ρε εσύ τον αγαπάμε, αλλά ούτε ένα τατού να πούμε. Κοντζάμ Νάκος. Και εσύ πώς θα μάθεις? Εγώ ξέρω. Είμαι καλύτερη από σένα και εσύ ζηλεύεις. Εντάξει, ρε, θα κάνω. Έλα ρε, πότε? Όταν φτιάξουν τα πράγματα. Άντε να δούμε πότε θα φτιάξουν τα πράγματα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το παίρνω από πάνω προς τα κάτω. Έκτος όροφος, η κυρία και ο κύριος Χατζής. Πιλότος μάχημος, μεγάλη δόξα στα νιάτα του. 2 συνταξιούχοι, δεν τους παίρνεις μυρωδιά. 2-0. Στον πέμπτο, Αλεξάνδρο Πλακάς, Ουκρανός Εργένης. 2-1. Δίπλα του η Νάντια, επίσης μόνη. Αδελφή του Μπίλι, έχασε τους γονείς της μικρή. Ακτιβίστρια και εξαιρετική tattoo artist, καλύτερη του Μπίλι. Είμαι ερωτευμένος μαζί της από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου. 3-1. Και ο Γιώργος, ο στουντιάτορας με τη Ρουμάνα Σοπράνο αραβωνιαστικιά του, την Αννα Μαρία, 4-2. Στον τέταρτο, ο θρυλικός κύριος Τσίρμπας, ο διαχειριστής με τη γυναίκα του, την κυρία Γεωργία. 2 καλοί άνθρωποι. Αν δεν ήταν ο κύριος Γιώργος, η πολυκατοικία θα είχε καταρρεύσει. 6-2. Δίπλα η αφρικανική παροικία που πλέον έχουν μείνει μόνες τους. Η Νταλίτσο και η Κουμπουκάνη. Αν θυμάμαι καλά. Πολύ κάπνα. 6-4. Και στο διάριο ο Αλέξανδρος, ο jazz drummer με τη φίλη του, τη φιλόλογο την Έμα, 8-4. Τρίτος, οι Αλβανοί στο διάρι, 2 γονείς, 2 παιδιά, 8-8, σοπαλία. Δίπλα έχουμε το παράρτημα της Ρωσίας. Σβετλάνα, καμιά 50 χρονών, χαρτορίχτρα και η κόρη της, αγνώστου πατρός, η Μαρίνα. 8-10. Δίπλα ο Αχιλλέας, ο φωτογράφος, καλλιτεχνάρα, με το γάτο του με το όνομα Θεός. 9-10. Και στο διάρι 2 Πολωνοί, Παύλ και Φραντζίσκα, 9-12. Ο φίλος και συμμαθητής μου, ο Μπίλι, ο Τατού, στο δεύτερο, με το σπιρτόκουτο το μπαρ και το παράνομο τατουατζίδικο στο πατάρι, 10-12. Εμείς, δίπλα, στο τριάρι, ο πατέρας μου Στέλιος και η μητέρα μου Γεωργία. Ναι, μένω ακόμα με τους γονείς μου στα 38. 13-12. Ντέρμπι μέχρι εδώ. Και από εκεί και κάτω, χάνε την μπάλα. Στον πρώτο τουλάχιστον 6 Πακιστανοί, 1 και τίποτα, κοντοπίθαροι, στο τριάρι και άλλοι 5 στο διάρι, που δεν ξέρω τι μαγειρεύουν, αλλά από τότε που ήρθανε ζέχνη κρεμμυδίλα όλη η πολυκατοικία. 13-24. Ξέχασα το στρατηγό Βαλιντρά με το όμορφο σόι του, γυναίκα, κόρη και ανιψιά. Και τους 8 Αφγανούς στον πρώτο. Και στο υπόγειο ο Μπίλι έχει πάρει τα κλειδιά και φιλοξενεί τον Τάρεκ από τη Συρία, αλλά αυτό είναι για μετά. 18-32. Σχεδόν double score. Έχουμε γίνει μειονότητα. Η γειτονιά μου είναι, ρε φίλε. Οι πλατείες μου. Οι πλατείες μας, τέλος πάντων. Hello? Yes. Hassan? Yes. Yes? No, I am here. Okay. 1 hour. Yes. Okay. No, I am here. I know. Where do you want to go, my friend? Berlin, Germany, with my daughter. How old is she? 9. You can walk to Vienna through Skopje. This will cost you 1,200 euros. There I will give you a contact number. He will take care of you. لا ما بدي هيك. My cousin is in prison there. I don't want to go. Other.
I have a truck. We'll get you to Patra port. You will get inside the boat, you go Italy, and then you continue to Germany. This is 4,000 euros. Ishitani. Something other that I don't know. Another way, the secure van will get you to a secure port. You will find a sailing boat. It's a private. It will be you and another 9 people. We'll get you to Italy and then to Germany. 8,000 euros. This money is all the money in my life, okay? I have my little daughter. It's too dangerous to go with the boat. 8,000 euros for the boat. I have never heard. In Greece, every day the people, they die. Is not right. It's too dangerous with a little child. I have not other. The last solution is the plane. Fresh passports, original, in the market. Okay. And 2 escorts for your daughter, a man and a woman. You have passport for me? Original. This will cost you 8,000 euros. And is secure, is safe to go? It's very safe. You go direct. Anyways, you have 5 tries. If you don't go from the first time, you go from the second time. This is the last solution. Okay. You go to Asif's mini market. You put the money there. He will give you a password. When you get to Berlin, you send me this password by SMS. Then I will collect the money from Asif. Ευχαριστώ. Δεν μου λες ρε Μπίλη, παίζει καμιά δουλειά ρε, έκανα μεροκάματο. Δεν έχω ακούσει κάτι ρε εσύ. Εδώ μιλάω ρε, να έρθω να βοηθήσω εδώ. Τι εδώ ρε, εδώ έχουμε την Πέτη, την Άντια, έχουν πέσει εκεί δουλειές, ψόφια πράγματα. Λοιπόν, να σου πω μια ιδέα για να πάρουν τα πάνω τις δουλειές. Για πες ρε Νάκο. Θα βάλεις delivery, φίλε. Σοβαρά, θα βάλεις delivery καφέδες, ρε. Delivery στη γειτονιά, καφέδες. Και όχι μόνο στη γειτονιά, και παραπέρα. Λες, Ναι, ρε. Ναι, ρε, και το παπί εγώ. Τι λες? Θα σε τεστάρω πρώτα και μετά βλέπουμε. Τι να τεστάρεις, ρε. Μαλλιοκούβαρα το πηγαίνω, να μοιράσουμε καφέδες όλη τη γειτονιά. Τι να το κάνουμε το μαλλιοκούβαρα, ρε Σινακό. Τους χτυπάω τους καφέδες πάνω στο μηχανάκι. Τι σου λέω, είμαι αστέρι να πούμε. Καντήλι θα το πηγαίνω, καντήλι να πούμε. Καντήλι. Θα με τεστάρεις. Αυτό είναι. Θα με τεστάρεις. Έλα, πάμε. Για να σε δω, Νακό. Για έλα, μπορείς με 2. Ναι, ρε, αυτά είναι γελία, πολύ εύκολα. Ναι, για να σε δω. 200 καφετέριες έχουμε εδώ πέρα, ρε. 200 καφετέριες. Ποιοι έχουν delivery, ρε. Με μένα. Ποιοι από τους ξένους πίνουν καφέ, ρε. Πίνει κανείς ξένος καφέ. Όλοι με τα τσάκια είναι εδώ πέρα. Δεν θα σε βγάλουν τους ξένους, ρε. Που οι Έλληνες πούντι, ρε. Εσύ το λες, εγώ το λέω. Ευκολάκι. Για να σε δω. Μπράβο, μπράβο, Νάκο, μπράβο. Θεός είσαι, αγόρι μου, θεός είσαι. Και καπνίζεις κιόλας πάνω στο μηχανάκι. Εννοείται. Είσαι μεγάλος, Νάκο. Νάκο, θα το σκεφτούμε σοβαρά, Γεια. Ορίστε. Ναι. Λοιπόν, τα λέμε την άλλη εβδομάδα. Επόμενη, ναι.
Hello. Hello, good morning. I'm here to see Asif. Your name, please? Tarek. You're welcome. Hello. I'm Tarek. You want to go to Berlin. Yes, yes, You deposit the money here. yes. 8,000. 8,000 Okay, euros. okay. I give you a file number. You give me a password. Okay. So, the password, when I arrive in Berlin, I call Hassan and he collect the money, yes? Yes. So, I give you the money now. 8,000. Okay, wait. So, everybody say you are a good man and to trust you, and everybody knows your name. Hassan told me you're good, and from Aleppo to Istanbul, everybody say Asif is good man, yes? Thank you very much. Good luck. Be careful, son. Yes. Okay. Thank you. كله تمام؟ كله تمام حبيبتي؟ شكرا. اهلا وسهلا اهلا وسهلا الله معك حبيبي. كله تمام حبيبتي؟ ها؟ Ρεζίνα, πώς θα σου φαίνονταν κάθε μέρα να σταματάει ένα κοτοπουλάδικο στο σπίτι σου? Κάθε μεσημέρι γύρω στις 4, σαχαρνό και μαμά η γωνία. Φορτηγό σαν κλουβί γεμάτο κοτόπουλα ζωντανά σου λέω. Να μαζεύονται όλοι γύρω Πακιστανοί, Αφγανοί, όλοι του τη διάολοι. Να αγοράζουν κοτόπουλα ζωντανά. Και του βλέπει μετά καθένα με την κότα του και πάνε και πάνε και πάνε. Σκορπάνε σε όλες τις κατευθύνσεις. 21ο αιώνα και τα αρχίδια μου να πούμε. Πού τις πάνε τις κότες μου, λες, πού τις πάνε? Στα διαμερίσματα τις πάνε. Και μένω εγώ δίπλα στην κότα του Πακιστανού, λες και είμαι στο 1950, ρε φίλε. Κοτέτσια καταντήσαμε. Κοτέτσια. Ξέρεις τι κάνανε οι λευκοί όταν πάτησαν το πόδι τους στην Αμερική? Τι λες? Λέω, ξέρεις τι κάνανε για να καθαρίσουν τον τόπο από τους Ινδιάνους? Οι οποίοι βέβαια είχαν δικαίωμα στη γη τους, έτσι, να τα λέμε όλα. Τους δίνανε κουβέρτα στα νοσοκομεία. Και οι κουβέρτες είχαν πάνω ευλογιά. Τις παίρναν οι Ινδιάνοι, λέγανε και ευχαριστώ, πάρ' τους κάτω τους Ινδιάνους, χωριά ολόκληρα. Και οι Ιαπωνέζοι στον πόλεμο που είχαν με τους Κινέζους, ξέρεις τι κάνανε? Τους πετάγανε ρύζι από τα αεροπλάνα. Τόνους ρύζι, χιλιάδες τόνους ρύζι. Και το ρύζι είχε πάνω ψήλους. Τρώγανε οι Κινέζοι, τέζα οι Κινέζοι. Τρώμε. Φάει, παιδί μου, φάει κάτι. Τι σε έπιασε? Δεν μου λες, αγόρι μου, καμιά δουλειά θα βρούμε? Ψάχνω, μπαμπά, ψάχνω. Κάτι κανονίζω με τον Μπίλι. Με αυτόν? Τι κανονίζεις με αυτόν? Δεν σου έχω πει δεν θέλω να έχεις πολλά παρεδώσει μαζί του? Ο τύπος είναι σκέτος μπελάς. Εξηγημένος είναι. Πάλι εξηγημένος είναι. Θα κάνουμε delivery. Θα πάρω το παπί και θα κάνω delivery. Θα πόνεσαι, Νάκο μου, θα πόνεσαι. Σου πω την αλήθεια, και εμένα δεν μ' αρέσουν αυτοί. Δεν τους έχω εμπιστοσύνη. Εξηγημένος είναι, μαμά. Πειράζει που κάποιος είναι εξηγημένος, δηλαδή. Αυτό που λέει το κάνει. Αντίθετα με σένα. Και δεν κατάλαβε, δηλαδή. Η Νάντια τι σου κάνει? Τίποτα. Τίποτα δεν μου έκανε. Αλλά ξέρω εγώ, κορίτσι σε μπαρ. Και με όλα αυτά στα μπράτσα της. Τι έχει στα μπράτσα της? Τατουάζ έχει. Τι έχει? Τατού. Καιρός είναι να μας πεις ότι θα κάνεις και εσύ κανένα τέτοιο. Σου χαλαρέσει τον κομμενάκι, Λοιπόν, παίζει κανένα 20 ευρώ, θα σου το επιστρέψω όταν πιάσω δουλειά. Ρε, εσύ 40 χρονών έχεις φτάσει και δεν έχεις ένα φράγκο, ένα ευρώ στην τσέπη σου. Εμείς από μια σύνταξη ζούμε, ρε. Θα φύγουμε και τι θα κάνεις εσύ? Δεν είμαι 40, είμαι 38. Εντάξει. 10 χρόνια λες ότι είμαι 40, δεν είμαι 40, είμαι 38. 38! Ναι, όχι, Γιάννης Γιαννάκης. Σταμάτα, παιδί. Τι κατάλαβες τώρα? Ορίστε. Δώσ' το ένα δεκάρικο.
Να βρεις καμιά δουλειά. Hey. Hello. Photo for passport. Welcome. This way. America Square. The Via Veneto of Athens. Everybody used to come here, everybody knew everybody else. And Maria Callas, she used to live around the corner from here. Where are you from? I'm from Syria. From Syria? Yes. Okay. Ready? Okay. Okay. ضحكي شو يا بنتي؟ ضحكي؟ ما شاء الله. There you are. No, leave it, leave it. Leave it. Ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω γιατί να κάνεις μια τίγρη στο πούτι σου. Είσαι. Ναι. Για περίμενε. Έχεις ραντεβού. Ναι. Με ποιον? Μια καινούργια. Ναι, πες της να περιμένει. Όχι, θα κατέβω εγώ. Εντάξει. Εγώ είμαι καλλιτέχνης. Εγώ δίνω κάθε μέρα τη μάχη με την πραγματικότητα. Τη βάφω με το πιστόλι μου, την ξεχυλώνω. Τραβάω τις γραμμές της. Όσο με παίρνει. Καμιά φορά σε παίρνει και πολύ, να ξέρεις. Αν δεν το κάνεις, δεν μπορείς να ξέρεις πόσο σε παίρνει. Όλοι θέλουν μια διέξοδο. Όλοι θέλουν κάτι αυθεντικό. Να διαφέρουν με τον ίδιο τρόπο, να μοιάζουν με διαφορετικό τρόπο, δεν ξέρω. Είναι κώδικα στο τατού. Είναι και τρόπος να κάνεις σχέση με κάποιον χωρίς να το ξέρεις καν, χωρίς να του μιλήσεις. Εμείς οι δύο, του λες, έχουμε κάτι κοινό, αλλά αυτό που έχουμε κοινό είναι special. Παλιά νόμιζα ότι εγώ διαφέρω από όλους αυτούς που θέλουν να διαφέρουν. Τώρα, αυτό που προσπαθώ συνέχεια να θυμάμαι είναι ότι λίγα πράγματα αξίζουν και ελάχιστα πράγματα μένουν. Και σίγουρα δεν μένει μια εικόνα. Ίσως γι' αυτό βάφω τους ανθρώπους. Για να θυμάμαι τι μένει και τι αξίζει. Ακόμα και το μελάνι, το ταπεινό μελάνι, διαρκεί περισσότερο από εμάς. Από τους ερωτές μας, τον ιδρώτα μας, το σώμα μας το ίδιο. 1,5 χρόνο. Παίρνει 1,5 χρόνο να φύγει ένα τατού. Αφού πεθάνεις. Δείξε μου, τι θες να κάνουμε. Θέλω να καλύψω αυτό εδώ. Είσαι σίγουρη? Ναι. Και τι θέλεις να κάνεις? Θέλω να γράψω Refuse the Sink. Τι είπες? Refuse the Sink. Ποιος έστειλε εδώ? Αυτή που της είχες κάνει κάποτε το κόκκινο ποτάμι. Η ιστορία που ξέρω εγώ για την κοπέλα δεν είχε καλό τέλος. Εγώ θα φύγω γρήγορα. Και με τον Μάικ, τι σχέση έχεις που θες να το σβήσεις? Είναι τις ιστορίες που δεν έχουν ωραίο τέλος. Πρόσεχε. My friend, the passports and the tickets. Okay. So this is Burhan and Fatma. You will go together to the airport tonight by car. To Kalamata, okay? Is not from here? No, because it's a high risk here. There is a secret agent. They will stop you for sure if they see the tickets and the passports. أنت بتعرف. Okay.
When you get to the airport, they will escort your daughter. You have to be separate from your daughter. But I cannot leave Maya alone. It's not possible. It will be okay. We've done it many times. انت بتعرف. So, we will not talk again until you get Italy. Italy? It's not Germany? My friend, we have to do one stop. Because as I told you, there is a secret agent here. No, wait. We talked to take one plane to go to Berlin. And now you tell me we go to Italy? But why? No. If you don't have confidence, you will not make it. You have to believe me. You have to get to Italy first, one stop. It's very high risk. بالسلامة حبيبي. إن شاء الله. يلا هيدي. It's been a while since I could just walk around freely without having to listen or imagine a bullet hunting me. I used to believe in borders, but not anymore. Now, I believe borders are business. A big business that makes lots of money, like war does. I've seen a lot of money during the war. More money than I've ever seen in my whole life. Foreign money and our money. Money everywhere. Lots of borders too. Borders within borders. Turkey is a border. Business. The Aegean Sea is a border. Business. Athens is a border. Business. Victoria Square, more business. And business need constant supply of products. What products? People, like myself and Maya. Πόσα? 5 ευρώ. Μάλλον όχι, βάλε 4. Τι? 4, βάλε 4. Πού είσαι ρε Άρτζη? Πού είσαι ρε Νάκο? Τι γίνεται, καλά? Καλά φίλε εσύ. Καλά, εδώ την παλεύω. Τι είναι αυτός που έχεις έξω ρε? Τι είναι? Να σου πω κάτι, δεν έπρεπε να ανοίξει βενζινάδικο, κουρίο έπρεπε να ανοίξει φιλέ. Αυτή κουρεύεται συνέχεια ρε. Έχουν ανοίξει και εγώ δεν ξέρω πόσα κουρία στη γειτονιά. Ανοιχτά, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, ουρές απ' έξω. Γιατί κουρεύεται τόσο συχνά, δεν μπορώ να καταλάβω. Τι? 4 έβαλα, 4. Ας τα φίλε, το μαζέψουμε εμείς, εντάξει. Είναι αυτό, ρε. Νικό. Πού το βρήκες? Φύγε, ρε. These people think we came to stay. They think we came here to take over their squares and squat their benches. Some of them think we come from places where things are human-like,
Well, like there are here anyways. They think we became humans the moment we set foot in their squares. I'm sure they didn't even care about the squares before we arrived and started sleeping on their benches. They get greedy when they see us. How many of us there are, how much in need we are. Seeing a person in need makes them greedy, thirsty even. All of a sudden, they love their squares again and want to sit on the benches that they abandoned long ago. Έχουμε και αυτό. Έχουμε και τα τραντζιστοράκια με τους αμανέδες. Και όποιος δεν έχει τραντζιστοράκι έχει smartphone με το top 10 των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων, να πούμε. Εμένα μου φαίνεται σαν τη μια στιγμή να μην ήταν εκεί και την άλλη να ήταν. Μετά άρχισαν να μας λένε ειδήσεις και εφημερίδες και όλα, να ντρέπεσαι να πεις που μένεις. Στην αρχή ήταν ένας παντελής βορειοϊπηρώτης με τα παιδάκια του, κανένα δυο Πολωνοί που αν έμπαινες μαζί στο σανσέρ βρωμάγανε αλκοόλ. Τη βγάζαν σκαλιά με μπύρες. Παντού μπουκάλια Άμστελ σπασμένα. Η Ανατολική, μόνο Άμστελ. Και μετά ήρθαν και οι άλλοι, Αφγανοί, Πακιστανοί και τώρα οι Σύριοι. Αλλά έχουν έρθει μιλιούνια. Όπως ήρθανε, έτσι θα φύγουνε, χωρίς να το καταλάβεις. Για να πάει το Πακιστάνι να ανοίξει τον κάδο να δει ψόφιο μέσα το δικό του, να σου πω εγώ, θα ξαναπάει. Εικόνα από το μέλλον του θα δει και θα χεστεί πάνω του και θα γυρίσει τρέχοντας στο Ισλαμαμπάντ και στο Ναϊρόμπι και δεν ξέρω που στο διάλογο έχει έρθει. Τι κάνετε, Καλά. Καλά. Πώς πάει? Τι κάνεις, φίλε, καλά, εσένα, πώς θα πας? Καλά εδώ, Βόλτα. Εσείς? Καλά. Βόλτα. Στη γειτονιά, εδώ, στη γειτονιά. Χάρηκα. Γεια. Είσαι καλά. Γεια. Γεια σου ρε Μπίλη. Τι έγινε ρε Νάκο? Λοιπόν φίλε, το αποφάσισα. Τι αποφάσισες ρε? Τατού ρε, θα κάνω τατού. Θα μου κάνεις ένα τατού. Έλα ρε. Ποιο? Δεν διάλεξα από το άλμπουμ, θέλω να μου κάνεις το συντριβάνι. Με το νερό και τον πίδακα και τα φώτα και όλα, το συντριβάνι της πλατείας, το παλιό. Τι μαλακίες λες ρε εσύ Νάκο? Τέτοιες μαλακίες εγώ δεν κάνω. Λες ρε φίλε, τόσα χρόνια με ξέρεις. Να πας άλλο να στο κάνουνε. Έλα ρε Μπίλη. Μήπως θες να σου κάνω και κάνα δελφινάκι? Τι δελφίνι ρε Μπίλη, το συντριβάνι θέλω. Μόνο εσύ μπορείς να το κάνεις αυτό. Δεν εμπιστεύομαι κανέναν άλλο. Και τώρα το αποφάσισα. Αν μου πεις όχι. Τελειώσαμε, Νεκό. Αυτό ήταν. Πώς σου φαίνεται? Από εδώ που κοιτάω, καλό φαίνεται. Είσαι καλλιτέχνης. Πέρε, να σου βάλω κρέμα για να στο κλείσω, ρε. Τι το κοιτάς, ρε? Δεν σ' αρέσει? Μ' αρέσει. Ένα ιρλανδέζικο ουίσκι. Συλλεύω αυτούς που θέλουν πραγματικά να φύγουν. Όλοι αυτοί, οι άλλοι, οι ξένοι, οι ανεπιθύμητοι που μαζεύονται εδώ στην πλατεία και ενοχλούν όσους δεν έχουν φύγει ποτέ στη ζωή τους. Όλοι αυτοί ξέρουν μια χαρά που θέλουν να πάνε. Μια χαρά. Σου λένε Γκέτεμπορκ, Κοπεχάγη, Μασσαλία, Παρίσι και γυαλίζει το μάτι τους. Και υπάρχουν σύνορα και έλεγχοι και ένα σωρό περιορισμοί.
Και τελικά αυτοί που θέλουν να φύγουν δεν μπορούν και αυτοί που μπορούν δεν θέλουν. God is black. Yes, he is. Τραγουδάς πολύ ωραία. Ευχαριστώ και ευχαριστώ που ήρθες. Πώς είναι το τατού? Μια χαρά. Πρέπει να έρθεις κι άλλη μέρα. Τερέζα, πάμε. Μπίλι. Τερέζα, έλα, πάμε. Don't you see me down here praying? Don't you see me down here praying? Power, has that power, Lord. Don't you see me down here praying? Don't you see me down here praying? Δεν μου λες ρε μάνα, ψωμί γιατί δεν μας έχεις κάνει ποτέ? Τι ψωμί, αγόρι μου? Λέω ρε παιδί μου, τόσο καλή μαγείρισα που είσαι, ψωμί δεν μας έχεις φτιάξει, γιατί? Ζυμωτό. Ναι. Είναι μεγάλος μπελάς. Γιατί δεν σ' αρέσει το ψωμί που παίρνουμε από το φούρνο? Τι ερώτηση είναι αυτή? Λέω ρε παιδί μου, λέω. Έρχονται δύσκολοι καιροί, ξέρω εγώ. Και λες να μην έχουμε λεφτά να πάρουμε ένα καρβέλι ψωμί? Όχι, δεν λέω αυτό. Λέω αν χρειαστεί να φτιάξει ψωμί, εσύ ξέρεις να φτιάξει. Αφού είσαι φοβερή μαγείρισα, δεν ξέρεις ψωμί. Μου άφησε η γιαγιά σου εκεί μια συνταγή. Αν χρειαστεί θα σου κάνω εγώ ψωμί μουρλιά. Έφτιαξε και εκείνη, θυμάσαι? Και τι χρειάζεται, ας πούμε? Για το ψωμί. Τι σε έπιασε, βρε παιδί μου? Μπορείς να μου πεις, ρε παιδί μου? Τι να χρειάζεται? Αλεύρι, μαγιά, οπωσδήποτε μαγιά, αλάτι, νερό, αυτά. Τι σε έπιασε, Νάκο μου, μπορείς να μου πεις? Περιέργεια, απλή περιέργεια. Και για να γίνει πιο λαχταριστός, με τι βάζεις μέσα, πιο ακαταμάχητο? Ακαταμάχητο? Ξέρω εγώ. Ζάχαρη πάντα είναι ένα καλό κόλπο. Κάνε ένα μπαχαρικό έτσι για τη μυρωδιά. Δεν ξέρω, την έχω τη συνταγή μέσα στο σιρτάρι μαζί με τις άλλες. Μάθε πρώτα να κάνεις κανένα αυγό και μετά φτιάχνεις ψωμί. Εμείς θα φύγουμε το απόγευμα, θα πάμε στο χωριό. Σου έχω φτιάξει ένα ταψί γεμιστά. Ωραία, ευχαριστώ. Και πόσο θα μείνετε στο χωριό? Όσο μένουμε συνήθως. 2 μέρες. Okay. We go first. You stay here. Okay. From now on we separate. Okay. لا تخافي يا بنتي، بابا بحبك. هلا مرة نادر نحكي. يا بابا. ايه بابا. Η πλατεία είναι που με τσακίζει, φίλε. Δεν μας κουνιότανε κανένας και τώρα το απ' έξω δεν περνάς. Κλείνουν το δρόμο και παίζουν ξύλο, φιλές μεταξύ τους. Είχανε κάποιους κάτω και τους κλωτσάγανε πάνω στην άσφαλτο. Είχε σταματήσει η κυκλοφορία, αίματα στο πεζοδρόμιο, λέμε. Και είναι και η μπόχα, ρε φίλε.
Χασισοκατρουλίλα. Κάνουν τους μπάφους τους να πούμε στη Χέιδεν, στις παλιές πολυκατοικίες πριν τη φυλής και περνάς και μαστουρώνεις κανονικά. Και εκεί που την πίνουνε, ρίχνουν και ένα κατούριμα στο πεζοδρόμιο. Μπάφος και ξαλάφρωμα. Μαροκινή, Αλγερινή, τέτοια. Το έχουν αυτό το μαυράκι, φυτρώνει μόνο του και κάτω. Και πάνω εκεί που κατούραγε ο Αλγερινός το βράδυ, απλώνει ο Πακιστανός το πρωί το σεντόνι με τις οβρακοβανέλες και μου τις πουλάει, καταλαβες. Γεια. Ο Παντελής είναι μέσα. Είναι μέσα. Κύριε Παντελή, τι γίνεται? Καλώς τον άκω. Καλά. Καλά. Έχεις να μου βάλεις 5-6 κιλά αλεύρι από αυτό το χωριάτικο? Να σου βάλω. Ευχαριστώ. Τι νέα? Τι νέα, μωρέ, τα ίδια. Έχουμε γεμίσει ξένους. Βγαίνω τις προάλλες από την πολυκατοικία και ήταν Πακιστανοί ντυμένοι με σεντόνια. Σόβρακα, κάλτσες, γάντια, σκουφιά. Τις προάλλες είχαν ανοίξει κάτι χαρτόκουτα και είχαν βάλει πάνω κάτι ψάρια και τα πουλάγανε χωρίς πάγο, χωρίς σαλμονέλα σχέτη. Άλλοι πουλάγανε μπανάνες, άλλοι σακούλες, ψωμιά. Απελπισία σου λέω. Εντάξει, εμένα δεν με πειράζουνε. Δηλαδή θέλω να πω. Μου έχουν κάνει κάτι προσωπικά, αλλά ξέρεις, έχω συνηθίσει αλλιώς. Τι χρωστάω? 6 ευρώ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Χαίρετε. Γεια σου, Νάκο. Please have your boarding pass and identification ready. Καλημέρα. Right, please. Buongiorno. Buongiorno. Grazie. Buongiorno, signora. A destra. Καλημέρα. Καλημέρα. Δεξιά πέρα. Καλημέρα. Δεξιά. Καλημέρα. Morning. Right, please. Buongiorno, signora. Ha una corrispondenza da Roma? Destinazione finale, signora? Thank you, please. Just a minute, please. Ασφάλεια στο gate 3, παρακαλώ. It's no problem. Just a minute. No, I have the billet. It's no problem. Yes, yes. Just a minute. Please. Παρακαλώ. Καλημέρα. Τι συμβαίνει? Ένα πρόβλημα με το δικό. No, it's no problem. I have the billet and I have the passport. It's no problem. No. One second, madam. It's the passport. One second, please. It's no problem. Look. I must go this plane. Maybe I lose this plane. Please, I must go here. It's very important. Please, one second, madam. Okay, 1 second. Please, I must go here. It's very important because they wait for me. I cannot miss the plane. Νάκο! Γεια σου, ρε Μπίλη. Έλα να σε κεράσω μια μπύρα, ναι. Δεν προλαβαίνω, ρε, εσύ, βιάζομαι. Έλα να πάρεις μια για το σπίτι. Έλα. Μπέτη, πιάσε μια μπύρα για τον Νάκο. Τι έγινε, ρε, εσύ, όλα καλά? Καλά, ρε, αλλά ξέρεις, βιάζομαι. Εντάξει. Έλα. Ας τα λεφτά, ρε, ας τα λεφτά. Κερνάμε. Ευχαριστώ, ρε, φίλε. Άντε, να σε καλά. Γεια σου, Νάκο. Ρε, κάτι σου χύνεται, ρε, Νάκο. Τι είναι αυτό, ρε, εσύ, αλεύρι? Όχι.
Θα κάνει τους φοβερούς κουραμπιέδες η μητέρα σου, ρε, κυρία Γεωργία. Ναι, ρε, ακριβώς. Άντε να φέρεις και σε εμάς, ρε. Ευχαριστώ για την πείρα. Πρόσεχε, θα σου χυθεί όλο. Μπετή, πιάσε τη σκούπα, ρε. Λοιπόν, με τα ψωμιά θα ξεκινήσουμε. Έχω μια ιδέα, εγώ θα γίνει επιδημία. Μόδα. Γιατί μόδα τι είναι, επιδημία είναι. Τα φαγητά που μας περισσεύουν, λέει, και κυρίως το μπαγιάτικο ψωμί, να το δένουμε σε ξεχωριστή σακούλα έξω από τον κάδο. Για να το βρίσκουν οι άνθρωποι, να φάνε οι άνθρωποι. Είναι δίκαιο να φάνε κι αυτοί λίγο ψωμάκι, οι άνθρωποι. Φτιάχνουν το ψωμάκι, βάζουμε μέσα το φαρμακάκι. Hassan, what will you do now? What will we do now? How do I travel? I must fly tonight. You understand? I must fly tonight. I have no news from my girl. What do you do? It's impossible for you tonight to travel, okay? Look. They caught you one time. Okay, look, I must go. I must fly to Italy tonight. Whereas my daughter is with strange people in a strange country. What do I do? I must go tonight. You understand? How do you do? Buhrani, he has a family. He has already a daughter. He's my guy. He will call. Don't worry, Tariq. Look, please, you find a way that I must go down there. You understand me? It's very important. You understand me? Please, Hassan. Please, I must go tonight, please. Tariq, don't worry. Don't worry. I must go, mate. Please, you fly tonight to Italy, please. You cannot fly tonight. The only way I have, the only solution I have is a sailing boat for tomorrow morning, okay? In one day you will get to Italy. This is the only way I have. Look, you send me the soonest way. What is the soonest way? Tomorrow morning you're leaving, okay? Go now and I will call you. Don't worry, I will call you, okay? Ψάχνουν παντού. Αντία. Μην ανησυχείς για το Μάικ. Τι θα κάνεις? Φεύγω αύριο. Και το δατού? Σήμερα, τώρα. Ξέρεις τι αναρωτιόμουν? Τι πράγμα? Τελικά γιατί αυτό το τάτου? Φεύγω από τη θάλασσα και είναι ότι πιο κοντά έχω στο Σωσίβια. Αλλά το θέμα είναι γιατί εσύ αυτό το τάτου. Εγώ είμαι γεμάτος Σωσίβια. Σωσίβια στιγμών, ανθρώπων, βιβλίων, τραγουδιών. Νικό, θα έρθω αργότερα.
Άμα καταφέρω να φτάσω στο Παρίσι, δεν θα μπορώ να ξαναγυρίσω πίσω. اليوم بابا كيف نعم. اهلين اهلا وسهلا حبيبي. Let's go. شو هنتأخر؟ Teresa. Tarek. Μιτσό, δεν πάτε πουθενά, έχω μια δουλίτσα, έτσι. Μην κουνηθεί κανείς μέχρι να έρθω. Σε περιμένω στον όρμο. Και τι να ακούσεις. Αφγανός δρακοσυλλέκτης βρέθηκε νεκρός από τροφική δηλητηρίαση. Και από τι θες να βρεθεί νεκρός, μεγάλε, από χολυστερίνη. Ποιος ασχολείται με αυτά. Κι αύριο κι άλλος ένας, κι άλλοι δυο πιο πέρα, μια οικογένεια πιο εκεί. Βρες μου ένα δημοσιογράφο που θα τα κάνει ρεπορτάζ, ρε φίλε, κανένα μπάτσο να ασχοληθεί, ένα γιατρό, κάποιον να κάνει τη σύνδεση. Τι είμαστε, ρε, CSI Las Vegas. Ούτε οι ίδιοι θα το πάρουν χαμπάρι, σου λέω, αφού οι πανάπτυκτοι δεν μιλάνε μεταξύ τους. Τρώγονται σαν τα ζώα, φιλές.
είσαι. Τι έκανε. Πήγες στο Μονστάν. Καλά είσαι. Χασάν. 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 Έλα ρε Χασάν, πού είσαι? Φτάσαμε στον όρμο εμείς. Είμαστε οκ. Δεν είναι κανείς εδώ, σε περιμένω, σου έχω στείλει και μήνυμα. Πού βρίσκεσαι? Χασάν, αν αργήσεις, πάρε με να μου πεις τι θα κάνω. What's going on? I don't know. Αυτός που βάζει τη σακούλα είναι υποχρεωμένος να περιμένει. Κρύβεσαι κάπου εκεί κοντά. Αν σου φαίνεται δικός μας, πας και το αποσπάς την προσοχή ή το αγοράζεις καμιά φρατζόλα ψωμί. Να τερλικώσει να αφήσει τα σκουπίδια. Σου λέω, αυτό είναι σαν τα κατσαριδοκτώνα τα μοντέρνα. Έχεις διαβαστεί καν? Το παίρνει κατσαρίδα μαζί της, το πάει στη φωλιά της και μετά ψοφάνε και άλλες μαζί. Να ξαναγίνουν όλα όπως παλιά. Όχι άλλο στρίμωγμα, ρε παιδιά. Όχι άλλο στρίμωγμα, να πούμε. Πετυχαίνω κανένα παλιό σωματί στο δρόμο. Δεν μου μιλάνε συνήθως, ούτε παλιά μου μιλούσαν στο σχολείο, ούτε στα πάρτι τους, ούτε τίποτα. Αλλά είχαμε την πλατεία. Τουλάχιστον. Μας ένωνε, να πούμε. Το πιστεύω αυτό. Δεν έχουμε και τίποτα άλλο. Και σίγουρα το νιώθουν και αυτοί. Και κάποιος πρέπει κάτι να κάνει. Αν ήξεραν πόσα θα μπορούσα να κάνω, και για αυτούς θα τα έκανα. Ωραίο. Εντυπωσιακό πράγμα το τατού. Και όμορφο. Όμως, αν το μετανιώνεις, δύσκολα πας πίσω. Αν δεις τη Τερέζα, πες τη να με πάρει. So you wanted to leave? My mama wanted to. She used to tell me, as an immigrant, you have to work harder than anyone to be at the top of your class. And look at me now. Slave for two idiots waiting for a boat in the cold, with no papers. I would never leave if I could. I would stay until the end, there in the... I believe in that, you know, the roots, the place, you belong and you attach to the land, you know, the place. So now you see what's happening. Yes, I've seen on TV. Oh, the TV show you nothing. TV show you one bomb and here and this. It cannot show the fear in the people. The people have the fear and hate. For me, it has been a long time for not sing a song or hear a song, you know. In the war, is the best friend, your best friend is the silence.
Ρε εσύ Μανώλη, πες καμιά ιστορία ρε φίλε. Να σε πληρώσω. Όχι ρε, άστο. Άλλη φορά όταν θα έχεις. Σ' αρέσει. Πολύ. Μέγια. Ευχαριστώ. Τι γίνονται οι χελώνες, ρε Νάντια, ή είναι φώκες αυτή τη φορά? Σε χαιρετάνε ρε Μανώλη. Το ξέρεις ότι έχεις καλύτερο χέρι από τον αδερφό σου. Αλλά εδώ πάνω χρειάζεσαι δουλειά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ρε. Γεια σου Μανώλη. Δουλεύουνε για τους πετρελαιάδες. Βάζουν αγωγούς, μολύνουν τις θάλασσες και άντε να βρεις καθαρή παραλία να κάνεις μπάνια. Σιγά τα μπάνια που κάνεις ρε Συνάντια. Όλο το καλοκαίρι βάφεις τείχους να πούμε. Δεν είναι τα μπάνια. Υπάρχουν 15 εναλλακτικές μορφές ενέργειας, Μπιλί. Και αυτοί οι τύποι που μας κοροϊδεύουν γίνονται όλα για τα φράγκα, δεν το καταλαβαίνεις, είναι αλήτες. Αυτό, το βλέπεις εδώ. Πετρέλαιο. Αυτό, πετρέλαιο. Αυτό, πετρέλαιο. Αυτό, πετρέλαιο. Εκείνο εκεί πίσω, πετρέλαιο. Η πινακίδα έξω, πετρέλαιο. Όλα είναι πετρέλαιο. Τα παπούτσια σου ακόμα, ρε Μπιλί, πετρέλαιο κι αυτά. Το ξέρεις ότι ο Μανώλης είναι άνεργος εδώ και 8 μήνες. Ζει με δανεικά. Του στέλνουν φαγητό από το χωριό. Και εσύ του τι λες να πούμε. Οκ. Για το Μανώλη δεν το ξέρα. Αλλά αυτό δεν αναιρεί όλα, σας λέω. Φέρε λίγο πετρέλαιο να ανάψεις το τσιγάρο. Ναι. Έλα Χασάν, πού είσαι ρε? Έχω φτάσει, σε ψάχνω, πού βρίσκεσαι? Σε έχω πάρει 400 τηλέφωνα. Πού είσαι? Στο νοσοκομείο? Και εγώ τι να κάνω τώρα? Να γυρίσουμε πίσω? Okay. We go back to Athens. Hassan is not coming. We go back to Athens. We go back to Athens? We can go back to Athens. Why we go back to Athens? Hassan is not coming. I must leave immediately. To find my daughter and to talk to Hassan. Εντάξει. Please. Ελάτε. Come. Okay. You can stay here, right? Okay. For a while. Okay. It's safe. There is water inside and toilet, whatever you want. Okay? Thank you. I must go out after. So maybe the key. Okay. Take the keys. Νακό!
Μαμά, τι έγινε? Μαμά, τι έπαθες? Βοήθεια! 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 Μπιλί! Τι έπαθε ο Νάκος. Stay here, yeah? Okay. Αχ, γυρίζουν όλα. Νάκο. Δεν ξέρω, κάτι έπαθε. Δεν, έτσι τη βρήκα. Κύριε Γεωργιά. Γυρίζουν όλα. Τι έπαθε? Δεν ξέρω, ρε φίλε, κάτι έφαγε. Ξέρω εγώ, κάτι. Δεν ξέρω, ρε φίλε, σου λέω. What is? Γεωργιά. Αχ, το στομάχι μου. Αχ. What is going? Tell me. She ate something. Okay. She must bring me water, salt with salt. Water for her to drink. She must bring up. Hello? You hear me? What do you eat? What do you eat? Drink more. Δεν πάλι να κάτσει. Billy, bring the doctor. Στο χέρι σου. Έλα, όλα καλά θα πάνε. Είσαι πολύ τυχερή. Αυτός ο Σύρος σου έσωσε τη ζωή. Όλα καλά. Όλα καλά, όλα καλά. Θα περάσει, θα περάσει. Τι σου χρωστάμε, ρε Περικλή. Είπαμε μεταξύ μας τώρα. Ευχαριστούμε. Βέβαια. Τι. Αν ήταν το ψωμί, μήπως πρέπει να φωνάξετε την αστυνομία. Όχι αστυνομία, δεν θέλω αστυνομία. Στέλιο. Δεν υπάρχει λόγος, Περικλή μου. Έτσι κι αλλιώς το ψωμί δεν ήταν από το φούρνο. Δεν υπάρχει λόγος. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Εσείς, περαστικά. Ευχαριστούμε, Περικλή μου. Ευχαριστούμε. Τερέζα, πρέπει να πάω κάτω, στον Νάκο. Οκ, εντάξει. Βολέψω εδώ. Τι έκανες, ρε? Δεν ξέρω τι λες. Νάκο, άστο. Δεν γλιτώνεις. Το είδα το αλεύρι. Εγώ δεν έχω καμία σχέση με όλα αυτά. Τη μάνα σου, ρε. Πήγες να σκοτώσεις τη μάνα σου. Το ήθελα, ρε φίλε, δεν το ήθελα. Δεν το ήθελα. Γνωριζόμαστε από νιάνια, ρε. Στην ίδια πολυκατοικία είμαστε. Κάθε μέρα. Έλα, βρες με και πες μου. Μου έχει μπει μια μαλακία μες στο μυαλό μου. Έλα και μίλα μου. Τι να σου πω, ρε φίλε. Τι να σου πω. Τι να σου πω, ρε Μπίλη, δεν τη βλέπεις πως έγινε η γειτονιά μας. Δεν μας κουνιότανε κανείς και τώρα κοίτα τι γίνεται τώρα. Εσύ μαζί μου έπρεπε να είσαι. Ευτυχώς που δεν πέθανε η κυρία Γεωργία. Ισορροπία, ρε μαλάκα. Ισορροπία. Το θυμάσαι, ρε, το συντριβάνι. Τι λες, ρε. Πότε έγινες έτσι? Εγώ πότε έγινα έτσι. Πότε γίνανε όλα έτσι, Μπίλη. Το θυμάσαι το συντριβάνι που γυρίζαμε και παίζαμε μπουγέλο μετά το σχολείο. Που είχε μέσα αυτές τις λάμπες, κάτι χρωματιστές κόκκινες και μας λέγανε να μην τις πατήσουμε για να μας χτυπήσει το ρεύμα.
Πού είναι, φίλε, το παλιό του Τριβάνι? Εσύ έπρεπε να είσαι μαζί μου. Τα έχεις χάσει τελείως, ρε. Πρόσεχε να ακούω. Πρόσεχε. Έλα από το μαγαζί, θα είμαστε δίκαιο, Μάικ. Να σου κάνει ένα κοντινό. Ναι. Είσαι ακόμη ζωντανός, γιατί είσαι πραγματικός καλλιτέχνης. Αλλά έσβησες το όνομά μου περισσότερες φορές από όσες μπορώ να ανεχτώ. Μάικ, το ξέρω ότι κατά βάθος είσαι ψεκούλα. Πάντως, αν το θέμα είναι τα χρήματα, μπορούμε να τα βρούμε. Έχεις 24 ώρες να τη φέρεις να τραγουδήσει. Την έχουμε επιθυμήσει, το καταλαβαίνεις. Ευχαριστώ για την βόλτα. Papers. Papers to save lives. Real lives. You don't die from hunger, but you can die because you miss a piece of paper that says a specific thing, that misses a specific stamp. Otherwise, you die in a specific way. And when we get the papers, what? They are just proof enough that I didn't want to leave my home in the first place. It's an agreement with myself, not some contract with a government. Any government. It's a promise that I will never have to go back. That I won't ever see Aleppo again. Because if I do, there will be a bullet with my name on it. A bullet that will ask me, where were you? Who were you with? And I won't know what to say. Hello? Yes? Burhan? Where are you? Why you no call? Where's Maya? Okay. Give Maya the phone. Hello? حياتي كيفك حياتي؟ انت تمام؟ لا انا جاي بكره. ما تخافي يا حياتي ما تخافي. برهان كويس ما تخافي حياتي. بابا بحبك حبيبتي. أنا جاي بكرة. لا حياتي. لا أنا بحبك. باي. باي. باي حياتي. Είσαι ο Χασάν? Εγώ είμαι. Έχεις δύο πελάτες. Τον Ντάρεκ και την Τερέζα. Ήταν να φύγουνε, δεν φύγανε. Πρέπει να φύγουν άμεσα. Πόσο άμεσα? Χτες. Το θέμα είναι δεν έχω δρομολόγια ούτε χτες, ούτε σήμερα, ούτε αύριο. Είμαι κι εγώ στο κόλπο τώρα. Ό,τι χρειαστείς από χρήματα τα έχεις από μένα. Ούτως ή άλλως ο Μάικ ψάχνει την Τερέζα. Γάμα το Μάικ, ρε μαλάκα. Γάμα το Μάικ. Ποιο Μάικ? Κανόνισε.
Θα μιλήσω με τον οδηγό μου και θα σου πω. Περιμένω. Πρέπει να φύγεις. Άμεσα. Στο είπα. Δεν θέλω να χαλάσει πιάτσα. Μάζεψε τα πράγματά σου. Θα το κανονίσω εγώ. Λοιπόν, περισσότερα τατού, λιγότερα γκράφιτι. Και όταν γυρίσω πίσω θα κάνεις όσα γκράφιτι τραβάει η ψυχή σου. Εντάξει. Yes, bro. Πού θα πας? Και όπως είπαμε, ό,τι και να ρωτήσει η γειτονιά, εσύ θα λες ότι ο Μπίλι γυρνάει αύριο. Ό,τι και να σου πει. Μην παίρνουν και θάρρος. Εντάξει. Να προσέχεις, Θα γυρίσω γρήγορα. Και μου τα κάνεις όλα μπουρδέλο εδώ μέσα. Φύγε, μωρέ! God is black. Yes, he is. الو ايش الاخبار؟ وينك؟ ايه تمام تمام قول لي مايك ان في 2 جايين في الطريق. اوكي ايه Χασάν, ξεκίνησα. Τους έχω μαζί μου. Πάω προς τη βάρκα.
Εγώ δεν είμαι καλλιτέχνης. Αλλά κατάλαβα ότι μπορώ να ζήσω. Ότι δεν χρειάζεται να χάσεις τον εαυτό σου για να βρεις κάποιον άλλον. Μπορείς να τα κρατήσεις και τα δύο. Ίσως να το κατάλαβα λίγο αργά. Τατού, ήρθε η ώρα να φύγεις κι εσύ. Και μέσα σ' όλα, ο δικός μου, ο Μπίλαρος, ο Ρομπέν των Δασών, την πάτησε. Την πάτησε, ρε γάμο, την πάτησε. Βασικά την είδε Μπόγκαρτ και την πάτησε. Φιλέ, οι κακοί δεν χάνουν. Δεν μπαίνεις στο γήπεδο μαζί τους. Ποιος είσαι, να παίξεις τα ίσα. Δεν τους παίζεις αυτούς τα ίσα. Ισορροπία, φιλέ. Ισορροπία. Εσύ τα λέγες. Τόσα χρόνια μου τα λέγες. Τουλάχιστον δεν πήγε τζάμπα. Έδιωξε και 2 από δάφτους. 2-1 το σκορ. 2 ακόμα, τέλος. Πολύ ακόμα περιμένω τη σειρά για τα τσακίδια, για όπου, με όποιο τρόπο. Γεια σου Μέρη, τα καφεδάκια. Για τα παιδιά. How much? 3. Thank you. Εδώ δεν είναι τα ασπρόμαυρα που βλέπαν οι γέροι μου στους σινεμάδες, εδώ τα βλέπουν μέγχρωμα. Σκουρόχρωμα για την ακρίβεια. Εδώ δεν είναι Καζαμπλάνκα με άσπρα κουστούμάκια να πούμε, εδώ είναι Χέιδεν, εδώ είναι Χαρνόν, εδώ είναι Πατησίων, εδώ είναι America Square να πούμε.